Η ζωή μας είναι μια συλλογή από ερεθίσματα. Ερεθίσματα τα οποία οδηγούν σε εμπειρίες. Για παράδειγμα, αν πάμε σε μια δημόσια υπηρεσία, μπορούμε να έχουμε μια αντίληψη του τι κάνει ο υπάλληλος της εκάστοτε υπηρεσίας. Ή αν υποβαλόμαστε σε υγειονομικές εξετάσεις ρουτίνας, μπορούμε και έχουμε μια εικόνα για το τι κάνει ένας αιματολόγος, ένας καρδιολόγος κλπ. Υπάρχει δηλαδή μια τριβή με κάποιους κλάδους οι οποίοι είναι απαραίτητοι για τη λειτουργικότητά μας. Ας πάρουμε μερικά δευτερόλεπτα να σκεφτούμε. Ο μηχανικός τι μπορεί να κάνει στη διάρκεια της ημέρας του? Έχουμε μια ξεκάθαρη εικόνα ή συνδέουμε αυτόματα έναν μηχανικό με τη διαδικασία της κατασκευής? Στο επεισόδιο αυτό θα σας ξαναγυρίσω στον κόσμο. Η μέρα μου αρχίζει στις 7 το πρωί, με ένα καλό πρωινό και αρκετό νερό για να ξεκινήσω δυναμικά, καθώς αν κάποιος πεινάει, το λιγότερο που μπορεί να είναι παραγωγικός. Μετά είναι η ώρα του γραφείου. Ελέγχω τα email μου και το σημειωματάριό μου για να δω τι δουλειές έχω να διεκπαιρεώσω και κυρίως ελέγχω τον καιρό. Ο καιρός είναι αρκετά σημαντικός, ειδικά όταν πρόκειται να σκάψουμε θεμέλια, να σκηνοθετήσουμε ή να έχουμε συνεργεία εκτεθειμένα στα στοιχεία της φύσης. Εάν βρίσκομαι στη φάση έκδοσης μιας άδειας, οι κυρίως εργασίες γίνονται από το γραφείο. Η τεχνολογία μας προσφέρει ταχύτητα, ευελιξία και ακρίβεια με τα σχεδιαστικά και στατικά της προγράμματα. Χρειάζεται όμως εμπειρία και σε αρκετές περιπτώσεις διάβασμα για να μπορέσει να τραβηχτεί κατάλληλα μια γραμμή σε ένα αρχιτεκτονικό σχέδιο ή να κριθεί η επάρκεια του οπλισμού στους υπολογισμούς των στατικών. Η οικοδομική άδεια απαιτεί αρκετή γραφειοκρατία πέραν τον σχεδιασμό. Στο χρονικό διάστημα της μελέτης, μπορεί να έχω σε καθημερινή βάση επαφές με τους ιδιοκτήτες του έργου για τα απαιτούμενα έγγραφα κυριότητας και τις υπογραφές των συμβάσεων και συμφωνητικών, να επισκέφτομαι τον ΕΦΚΑ για την απογραφή του έργου, τον οικείο Δήμο και Εφορία για την απόδοση των εισφορών υπέρ του δημοσίου και την θεώρηση της άδειας από το αστυνομικό τμήμα όταν αυτή εκδοθεί. Εκτός αυτών, βρίσκομαι ανα πάσα στιγμή σε επαφή με τοπογράφο μηχανικό καθώς και με μηχανολόγο μηχανικό για τις επιμέρους μελέτες οι οποίες εμπίπτουν στις ειδικότητες αυτές. Τέλος, ορισμένες άδειες απαιτούν και έγκριση από την Εφορία Αρχαιοτήτων ή το Συμβούλιο Αρχιτεκτονικής, ενώ για σύνθετα θέματα συμβουλεύουμε πάντα το τοπικό τμήμα της πολεοδομίας. Επειδή τα έργα που αναλαμβάνει να ολοκληρώσει ένας πολιτικός μηχανικός δεν είναι θέμα ημερών, αλλά πραγματοποιούνται σε διάστημα μηνών, καθημερινά αντιμετωπίζω πολλές περιπτώσεις εργασιών που χρειάζονται επίβλεψη. Και τα έργα αυτά δεν είναι συγκεντρωμένα σε μία περιοχή, με αποτέλεσμα να πρέπει να περνάω αρκετή ώρα στον δρόμο για να επισκεφθώ τα εργοτάξια. Είτε αυτά είναι ανακαινήσεις είτε νέες κατασκευές, θα ξοδέψω αρκετό χρόνο για να συντονίσω τα συνεργεία, να παραγγείλω τις απαιτούμενες ποσότητες και να ελέγξω την ποιότητά τους και να διασφαλίσω πως οι εργασίες γίνονται βάσει μελέτης και φυσικά με όλα τα προβλεπόμενα μέτρα ασφαλείας. Στις μέρες μας, αν πεις σε κάποιον ότι έχεις χρόνο για τον εαυτό σου, θα σε κοιτάξει στραβά. Όταν κλείσει η μέρα μου, επισκέπτομαι το τοπικό μου γυμναστήριο ή πηγαίνω για τρέξιμο για να καθαρίσει λίγο το μυαλό και να χαλαρώσω. Νους υγιής εν σώματι υγιή και ό,τι και να κάνετε, σας συμβουλεύω πάντα να ψήχετε λίγο κουράγιο να φροντίζετε τη σωματική και ψυχική σας υγεία. Είναι τα μόνα όπλα που έχετε. Μετά από ένα σπιτικό και θρεπτικό γεύμα και λίγη ποιοτική μουσική, επιστρέφω στο γραφείο για διάβασμα και ενημέρωση. Τα απογεύματα έχω συνήθως τις συναντήσεις μου με τους πελάτες για τις διάφορες εργασίες τις οποίες θέλω να πραγματοποιήσω. Τους ενημερώνω για τα προγράμματα που τρέχουν και την περιγραφή τους βάσει των νομοθεσιών που τα ορίζει. Μεγάλο μέρος της μέρας μου καταναλώνεται σε πρόβλεψη αστοχιών και σε τρόπους πρόληψής τους. Ο κατασκευαστικός τομέας κρύβει πολλούς κινδύνους, ειδικά όταν πρόκειται για καιρικά φαινόμενα. Αυτό είναι ένα μεγάλο άγχος το οποίο διαρκεί τουλάχιστον μέχρι να οπερατωθούν οι νευραλγικές εργασίες. Οι αστοχίες βέβαια μπορούν να εμφανιστούν ανά πάσα στιγμή και με τους πιο απίθανους τρόπους, και η μόνη μου δουλειά τότε είναι να βρω τη λύση σε κάθε πρόβλημα. Για τον λόγο αυτό, η φύση της δουλειάς μου με καθιστά σε επιφυλακή 24 ώρες το 24ωρο, 7 ημέρες την εβδομάδα. Και γενικότερα δεν υπάρχουν ωράρια εργασίας στο επάγγελμα αυτό. Και ως μηχανικός, αυτό είναι ένα στοιχείο που αποδέχτηκα όταν επέλεξα να κάνω αυτό το επάγγελμα. Για τον λόγο αυτό, στο αυτοκίνητό μου υπάρχουν πάντα εργαλεία πάσης φύσεως, μπότες εργασίες και ένα μπουφάν με αναγκλαστήρες. Τέλος, όταν η πόλη ηρεμεί, φτάνει η ώρα για λίγη συγγραφή και προετοιμασία των επεισοδίων μου για το κανάλι,
Οργανώνω το γραφείο μου, καθαρίζω και ετοιμάζομαι για την επόμενη κουραστική αλλά άκρως ικανοποιητική ημέρα. Η δουλειά του μηχανικού δεν είναι ποτέ δουλειά ρουτίνας. Μέρος της ικανοποίησης είναι η ιδιαιτερότητα των προβλημάτων που καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε ως μηχανικοί, καθώς και πως ο μόνος πραγματικά ανταγωνισμός που υπάρχει είναι με τον ίδιο μας τον εαυτό. Είναι απολαυστικό να προσφέρει στο κοινωνικό σύνολο και κατ' επέκταση ο μηχανικός δεν θα πρέπει να ξεχνάει πως όλα αυτά γίνονται για τους συνανθρώπους του. Θα πρέπει να είναι αληθινός, να αναγνωρίζει τα σφάλματά του όταν αυτά συμβούν και να λαμβάνει γενναίες αποφάσεις όταν τα πράγματα παρεκκλίνουν από το πρόγραμμα και να αναλαμβάνει τις ευθύνες που του αναλογούν όταν κάτι δεν πάει όπως είχε προβλεφθεί. Σας ευχαριστώ και μέχρι το επόμενο επεισόδιο είμαι ο Στάθης και αυτό ήταν το Συμβουλά.